αδειάζει, η πολιτεία μοιάζει με σύννεφα. Κι εγώ σου λέω Στέλλα, στην αγκαλιά μου έλα, να κοιμηθείς. Είναι μεγάλη μέρα, αν δεν σποτίσα σφαίρα και θα Συγγνώμη, διακόπτω. Γιατί? Είμαι διακόπτης. Διακόπτω γιατί μπορώ να το πω καλύτερα από σένα. Αποκλείεται. Ναι, σε προκαλώ. Να τον αφήσω. Τα μισά λεφτά που πήρες σε μένα. Ναι. Το πόσα πήρα. Να πάρω το ύφος. Να το δούμε. Γεμίσαν οι πλατείες με πολυκατοικίες και σίδερα. Κάθε που βραδιάζει η πολιτεία μοιάζει με σύννεφα. Όλοι μας. Κι εγώ σου λέω Στέλλα, στην αγκαλιά μου έλα, να είναι μεγάλη μέρα, αν δεν σκοτίσα σφαίρα και θα δεις. Μπράβο. Κατάφυγες το Παπακοσταντίνο. Μπράβο. Συλλαγητήρια, είσαι και ο πρώτος. Σε κάθε της γωνία, πλάμα και κομμωδία και κλάματα. Στους δρόμους ζευγαράκια, έρωτες, τσαλιμάκια και βασάνια. Όλοι. Εγώ σου λέω Στέλλα, στην αγκαλιά μου έλα, να Ο Δήμαρχος. Η ωραιότερη χοροδία. Μπράβο. Να αποδείξουμε κι εμείς τους Αθηναίους ότι κάτι καταλαβαίνω. Από το Αχ Μαρία. Φώτα μικρά μεγάλα, έργα πορνό και μπάλα για τους φτωχούς. Στους στίχους διαφημίσεις, παντού και πάντα λύσεις για τυχερούς. Όλοι μαζί για να αποδείξουμε. Κι εγώ σου λέω Στέλλα, στην αγκαλιά μου έλα, να κοιμηθείς. Είναι μεγάλη μέρα, αν δεν σκοτίσα σφαίρα και θα Μοναδικός Γιάννης Βανέλης. Ο Σάκης Παναγιώταρος. Δεν υπάρχει, πάντοτε το λέω και θα το λέω, δεν υπάρχουν συγκριτικά μεγέθη στους ανθρώπους και στη ζωή. Ο καθένας αναπτύσσεται και εξελίσσεται με μέτρο τον εαυτό του. Δεν συγκρινόμαστε. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά. Γιατί δεν θέλω, εγώ ευχαριστώ. Για όλα. Επειδή πήραμε αρκετά λεφτά, όποιος έχει να δώσει κάτι χαρτούρα, τη δεκόμαστε.